Να σου πω κάτι, Βαλάντη μου. Εσύ είσαι από τη Ρόδο, έτσι. Βέβαια. Τη Ρόδο και η μητέρα μου είναι Καλλιμιά. Οπότε κρατάω μισός από. Και από μικρούλης τώρα, εσύ εκεί στη Ρόδο, ξέρω μου έχουν πει ότι ήσουν ένας μικρός που έλεγες εγώ θα γίνω μεγάλος τραγουδιστής. Θα γίνω τραγουδιστής. Ναι, το πίστευα. Το ένιωθα. Το ήθελα πάρα πολύ. Ναι. Ήταν το πάθος μου. Που 5 χρονών ξεκίνησα και είχα γράψει και το πρώτο μου τραγούδι. Πολύ ανήσυχο πνεύμα, βέβαια. Πάντα αντιδραστικό, ένας άνθρωπος που υποστήριζε τον αδύνατο. Ναι. Μ' αρέσει δηλαδή, όχι τον αδύνατο σε κιλά, ναι. Τον αδύναμο, παύλα αδύνατο. Ανθρώπους που μπορεί να αδικούνταν, πάντα έμπαινα μπροστά. Σε όλη μου τη ζωή το κάνω αυτό. Και κάποιες φορές το πλήρωνα κιόλας. Ναι. Το να προστατέψω τον άλλον. Το σίγουρο είναι βέβαια ότι αυτό που ήθελες να γίνεις έγινες, έτσι. Αυτό είναι ωραίο, δηλαδή να θέλει κάποιος να έχει στόχο από μικρός αυτό που θέλει και να ζωή να κάνει και να το καταφέρει. Όχι, δεν ήταν ο στόχος μου αυτός. Αυτό ήταν το χόμπι μου. Το τραγουδί. Ναι. Παράλληλα με αυτό μπορώ να σου πω ότι το πρώτο πράγμα που ήθελα να γίνω ήταν υγειοπόνος. Αχα. Έπειτα γιατρός. Έπειτα λογιστής. Αισθητική δεν σπούδασε εσύ. Μ' αρέσει σπουδάζω, αυτό. Σπουδάζω, ναι. Κοίτα, δεν μπορώ να μένω στο ίδιο πράγμα συνεχώς. Σπούδασε αισθητική, δηλαδή. Σπουδάζω. Συνεχίζω. Από ώρα. Ναι, ξεκίνησα να σπουδάζω το 1993-94, ναι. Που πήγα στην Ατελείο Αισθητικής. Και έπειτα απλά έκανα ένα διάλειμμα λόγω του τραγουδιού. Και λόγω του κορονοϊού, μετά που έπαψαν οι εμφανίσεις μας και όλα τα. Και σχετικά, την είδα ξανά αισθητικό. Την είδα ξανά φοιτητής και. Το αλλάξει για εσύ, φίλε. Ναι, ναι. Να σου πω, αν κρίνω από το φυσικό, μια χαρά το έχεις κάνει. Την έχεις εφαρμόσει πάνω σε αισθητική τέχνη. Βέβαια, δεν περνάει τίποτα. Καλά το πας. Δεν βλέπω χρόνο πάνω μου. Λοιπόν. Μόνο τρίχες λίγο ασπρίζουν, αλλά δεν πειράζει. Κάτι προσπαθώ να βρω και για αυτό. Κάποια στιγμή ασπρίζουν οι τρίχες. Κάποια στιγμή μεγαλώνουμε, εσύ καλά. Μ' αρέσει να μεγαλώνουμε ωραία, χωρίς πολλές παρεμβάσεις στον εαυτό μας. Να σου πω κάτι, Βαλάντη μου. Εσύ λοιπόν ξεκίνησες από τη Ρόδο μικρούλης, έχοντας χόμπι το τραγούδι, παράλληλος δράση αισθητική. Και έρχεσαι στην Αθήνα και πώς γίνεται να ξεκινήσεις να κάνεις τραγούδια, να σε μαθαίνουν. Πώς γίνεται. Αντικατέστησα ένα φίλο μου στο Ρωμαίο. Το Ρωμαίο τότε και η εποχή εκείνη ήταν πολύ άνετη. Πολύ hot. Για όλη η Ελλάδα ήταν στο άπτη. Βρέθηκα σε ένα χώρο με τον Τάκη τον Γιουγκουρτάκη, σαν επιχειρηματία του Ρωμαίο. Ο οποίος με επέλεξε μόνο από την εμφάνισή μου. Δεν μ' άκουσε καν. Ναι, του πρότεινα το. Του είπανε ένα παιδί. Ναι, κάτι έβλεπε. Έτσι όπως με πήγαμε, κάτι περίεργο. Μπορείς να σε ακούσει να τραγουδάς. Δεν με είχε ακούσει. Και άμα ήσουν ψάρι. Του λέω αυτό ακριβώς τι είπα. Μου λέει, ξέρω εγώ τι βλέπω. Δεν κάνω λάθος, μου λέει. Αυτό μου. Ξέρω όλοι τι κάνω. Και έτσι ξεκίνησα τη συνεργασία εκεί στο Ρωμαίο. Έμεινα 1,5 χρόνο. Όπου πια υπέγραψα το συμβόλαιό μου με τη Μήνος. Και ξεκίνησε. Και έκανα το πρώτο μου CD. Πέρα από αυτό όμως, πριν να κάνω αυτό, είχα κάνει ένα άλλο βήμα με το Σάκη το Τσιλίκη. Έναν ωραίο μουσικό συνθέτη. Κυρίως πιο κλασικό και πιο ρεπερτοριακά, εντελώς διαφορετικό από αυτό που κινούμε τώρα. Είχαμε κάνει ένα μισό δίσκο μαζί με την Μπέτη Ξένου, από ό,τι θυμάμαι, και τότε είχα πει και ένα τραγούδι δικό σου. Ναι, είχα γράψει ένα στίχο τότε. Ναι, το είδα. Από το ρωτάς σου, δώσε μου μια τζούρα, ναι. Να κλείσω μάτια να ερωτευτώ και με τη στάχτη κάνε μια μουτζούρα που δεν ξεβάφει από το μυαλό. Τρελαίναμε που τα θυμάσαι όλα. Από το ρωτάς σου, δώσε μου μια τζούρα, να κλείσω μάτια να ονειρευτώ. Και με τη στάχτη κάνε μια μουτζούρα που δεν ξεβάφει από το μυαλό. Ναι, γιατί. Νομίζω το έχεις πει το κομμάτι. Πώς να το πει. Κοιτάξτε, το είπαμε τότε. Ακόμα εσύ νομίζω δεν είχες. Πριν ξεκινήσει την τηλεόραση. Πριν ξεκινήσει την τηλεόραση. Γιατί μιλάς τώρα 90 πλήγο. 92. 90 ψηλάκια. Ναι. Το οποίο δεν ήσουν ακόμα. Και έπειτα είδα ότι αυτό το τραγούδι όντως ήταν. Ξέρεις, Αν ήταν πάνια. Ναι. Σε ωραία το έχεις πει τότε, θυμάμαι. Πολύ. Πολύ ωραίο τραγούδι. Και δεν σου κρύβω ότι σκέφτομαι να το ξαναβγάλω. Αλήθεια. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτό το τραγούδι. Κουστάρω.